Η Ανελίζ Μισελ γεννήθηκε το Σεπτέμβριο του 1952. Μεγάλωσε σε μια πιστή και κάπως ακραία καθολική οικογένεια. Σαν παιδί ήταν ζωηρή και όμορφη και έμοιαζε πως θα μεγάλωνε για να γίνει μια σπουδαία γυναίκα. Τα πρώτα συμπτώματα δαιμονισμού εμφανίστηκαν το 1968 όταν ήταν 16 χρονών. Πάθαινε σπασμούς και τελικά διαγνώστηκε από έναν νευρολόγο πως έπασχε από επιληψία. Ξεκίνησε να παίρνει φάρμακα για την κατάστασή της και συνέχισε να ζει τη ζωή της όσο καλύτερα μπορούσε. Τελείωσε το σχολείο και πήγε στο κολέγιο που μελετούσε για να γίνει δασκάλα. Τα φάρμακα όμως δεν την βοηθούσαν αρκετά και η κατάστασή της απλώς χειροτέρεψε. Με τον καιρό, η Ανελίζ Μισελ άρχισε να παραπονιέται πως έβλεπε φρικτά οράματα κάθε φορά που προσευχόταν. Αργότερα, άρχισε να ακούει φωνές που την διέταζαν να κάνει τρομερά πράγματα. Τελικά, η Ανελίζ άρχισε να εκδηλώνει μια έντονη αποστροφή με οτιδήποτε το θρησκευτικό, όπως εικόνες, σταυρούς και άλλα. Μια οικογενειακή φίλη των Μισελ πρότεινε να πάνε την νεαρή Ανελίζ να τη δουν κάποιοι ιερείς. Όλοι από τους ιερείς είπαν στην οικογένεια πως έπρεπε να την πάνε να τη δει κάποιος γιατρός. Όλοι, εκτός από έναν, που ήταν πεπισμένος πως χρειαζόταν εξορκισμός. Το 1975, η Ανελίζ Μισελ και οι γονείς της σταμάτησαν να γυρεύουν ιατρική βοήθεια και άφησαν όλες τους τις ελπίδες στις τελετουργίες των εξορκιστών. Η Ανελίζ, οι γονείς της και οι ιερείς πίστευαν πραγματικά πως είναι δαιμονισμένη. Κατά τη διάρκεια των κρίσεών της, η Ανελίζ έλεγε πως είχε μέσα της τα πνεύματα του Ιούδα, του Νέρονα, του Χίτλερ, του Κάιν, του Λούσιφερ και πολλών άλλων. Μέσα στους 10 μήνες που ακολούθησαν, ο πατήρ Άρνολντ Ρέντς και ο πάστορας Έρνστ Αλτ εκτέλεσαν 67 εξορκισμούς στο βασανισμένο κορίτσι. Κάποιες φορές κατά τη διάρκεια των εξορκισμών, η βαριά άρρωστη Ανελίζ αναγκαζόταν να κάνει εκατοντάδες γονικλησίες, τόσες πολλές που έφτανε στο σημείο να μην μπορεί να σταθεί. Φημολογείται πως όταν ήταν πολύ αδύναμη επειδή είχε σταματήσει να τρώει, για να ολοκληρώσει σε 100 γονικλησίες, οι γονείς της τη σηκώνουν και την ανάγκαζαν να συνεχίσει. Πίστευαν πως με αυτόν τον τρόπο το κακό που είχε μέσα της θα γινόταν πιο αδύναμο. Λέγεται επίσης πως κατά τη διάρκεια των εξορκισμών η Ανελίζ μιλούσε πολλές διαφορετικές γλώσσες, τις οποίες το νεαρό κορίτσι δεν μπορούσε να ξέρει. Υπάρχουν ορισμένες ηχογραφίες από τους εξορκισμούς της Ανελίζ, όπου μπορούμε να ακούσουμε την φρίκη που αυτό το κορίτσι και η οικογένειά της ζούσαν κάθε μέρα. Ακολουθεί μία από αυτές τις ηχογραφήσεις. Αν θεωρείτε πως θα σας σοκάρει, προχωρήστε το βίντεο σε αυτό το λεπτό. Είναι πλέον σίγουρο πως αν και τα φάρμακα δεν σώζανε την Ανελίζ από ό,τι ήταν αυτό που τη βασάνιζε, μα τα πράγματα μονάχα χειροτέρεψαν όταν παραδόθηκε στους εξορκιστές. Οι ισχυρισμοί λένε πως ουρούσε και αφόδευε στο πάτωμα, ενώ είχε την συνήθεια στη συνέχεια να γλύφει τα ούρα της. Έτρωγε έντομα, γρίλιζε σε θρησκευτικά σύμβολα και σε μια περίπτωση έκατσε κάτω από το τραπέζι της κουζίνας γαυγίζοντας ασταμάτητα για 2 ολόκληρες μέρες. Σίγουρα η οικογένειά της την φοβότανε, αλλά ένας επαγγελματίας γιατρός δεν θα την άφηνε για 2 ολόκληρες μέρες κάτω από το τραπέζι ή δεν θα την άφηνε να λιμοκτονήσει, όπως και τελικά έγινε. Η Ανελίζ πέθανε τις 1 Ιουλίου του 1978 από αφυδάτωση και υποσιτισμό. Η 23χρονη ζύγιζε μόλις 30 κιλά κατά τη διάρκεια του θανάτου της. Οι γονείς της και 2 εξορκιστές κατηγορήθηκαν τελικά για φόνο εξαμέλειας. Η περίπτωση της Ανελίζ Μισελ πήρε τεράστιες διαστάσεις και ενέπνευσε πολλά βιβλία και ταινίες τρόμου.